25, το 3,5. Έχουμε πάρει τη θήκη που μπαίνει, δεν υπάρχει στο site αυτή η θήκη, μπαίνει ανάμεσα στο ρεζερβουάρ, σε αυτό εδώ το σημείο. Δεν υπάρχει στο site τους, είναι κάτι τελείως καινούριο, γι' αυτό και δεν υπάρχει και κανένα βίντεο που να δείχνει πώς μπαίνει ή ποιο προϊόν είναι. Λοιπόν, είναι 9 λίτρα, δεν είναι μεγάλο, αλλά εντάξει, okay, τη δουλειά του για κάποιον που θέλει να την κάνει, να βάλει λίγα πραγματάκια, μπορεί να την βάλει σε ένα ταξίδι. Έχει θήκη για το κινητό. Για να το βάλουμε να δούμε πώς κάθεται. Ναι, παίρνει το βάλω εγώ γιατί για βάλω το. 9 λίτρα είπες? Ναι, 9 λίτρα. Ωραία. Ορίστε αυτό. Αν το βάλεις, δηλαδή, αν το βάλεις εδώ, δεν χρειάζεται να πάρεις τη θήκη όπως έχω εγώ. Μπορεί να το... Και πιάνει το touch από εδώ πάνω. Πιάνει το touch. Ωραία. Okay. Λοιπόν, μέσα στη συσκευασία έχει αυτά 4 λουράκια. Έχει ένα μεγάλο, το οποίο είναι για τον ώμο, για το πρώτο που βαλίσεις. Θα το δείξω τώρα. Καταρχήν πρώτα το λουρί του ώμου, για να σας δείξω. Ας το κλείσουμε γύρω γύρω. Τα κλιπ του είναι κάτι πολύ εύκολο. Δηλαδή μπαίνει εδώ έτσι. Και από την άλλη μεριά ακριβώς το ίδιο. Και με ένα πάτημα αυτό στο κέντρο βγαίνει και πολύ εύκολα. Για να το ξαναδείξουμε λίγο από εδώ, πώς βγαίνει. Λοιπόν, πατώντας αυτό το κουμπάκι εδώ και τραβώντας το, βγαίνει. Okay. Όταν πάει να μπει, κλατς, να το ξανακάνω ακόμα μια φορά. Τέλεια. Κούμπωσε. Λοιπόν, και όταν το βγάζεις από τη μηχανή και δεν θες το αφήσεις επάνω, το παίρνεις μαζί σου για να το πας όπου θέλεις. Ωραία. Εγώ δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσω έτσι, αλλά λέμε τώρα, υπάρχει και αυτό. Ας το βγάλουμε, να πάμε στη διαδικασία πώς μπορείς να βάλεις το λουράκι επάνω στο... Λοιπόν, μπαίνοντας αυτό εδώ, δεν έχει φόβο να πάει μπρος πίσω, δεν φεύγει, δεν κουνιέται. Ο μόνος φόβος είναι να πάει δεξιά-αριστερά. Έχοντας τα πόδια σου όμως οδηγώντας, πάλι δεν φεύγει. Αλλά έχουν βάλει το λουράκι, να σου δείξω πώς μπαίνει το λουράκι. Μπαίνει κάτω από τη σέλα. Δηλαδή αν σηκώσουμε τη σέλα, μπαίνει από το κάτω. Και κλείνεις τη σέλα. Βάζεις το λουράκι και έξω και το κουμπώνεις. Και από εδώ μεριά έξω κουμπώνεις το ίδιο. Και αυτό τώρα δεν φεύγει. Δεν φεύγει γιατί άμα θα ανέβεις επάνω. Είναι και τα πόδια που έχεις. Και βάλεις και τα πόδια σου έτσι. Σίγουρα. Δεν φεύγει. Δεξιά αριστερά δεν φεύγει με τίποτα. Δεν έχει άλλα κουμπώματα όπως δείχνει στο site. Το πιο παλιό και τα πιο παλιά μηχανάκια που είχαν εδώ πέρα. Ναι. Αν θα δεις στο site μέσα έχει κάτι κουμπώματα εδώ. Το παλιό το μηχανάκι που κούμπονε εκεί. Αυτό δεν έχει. Αυτό μπορεί να το μαζέψει και λίγο ακόμα γιατί μαζεύει το λουράκι. Και είναι αυτό το πράγμα. Άλλο είχαν στο site και μου είπε ότι αυτό είναι διάβροχο. Είναι το καινούριο που έχουν βγάλει. Γιατί το παλιό, αν διαβάσετε μέσα στο site, έχει και κουκούλα διάβροχη από πάνω. Αυτό δεν χρειάζεται κουκούλα διάβροχη. Το πήρα από το Σαρακάκι στη Βασιλής της Όλγας. Ωραία. Αυτό τώρα είναι μόνο για το ADV ή μπορεί να μπει και στο Forza, ας πούμε, ή μπορεί να μπει και στο, μάλλον και στο Forza XADV. Στο XADV δεν ξέρω. Στο Forza πρέπει να μπαίνει. Γιατί βγαίνανε και για το προηγούμενο, έβγαινε και για το Forza και για το ADV. Ωραία. Το XADV δεν ξέρω, δεν νομίζω.